Εντάξει, τον πάνησα εκεί πέρα με τη λάσπη, θα γίνει μαλακία. Αλλά λέω δεν γάμιεται. Και πάλι καλά δεν γάμνει. Γεια χαρά κόσμε. Δεν ξέρω κατά πως ακούγομαι. Αν δεν ακούγομαι καλά, sorry. Κάντε λίγο υπομονή μαζί μου και θα το φτιάξουμε. Το κανάλι μου λέγεται Raccoon Ride. Το Raccoon είναι ένα ψευδόνυμο που χρησιμοποιώ εδώ και χρόνια από τη b-boy καριέρα μου ως δάσκαλος και χορευτής breakdance, και το ride είναι η βολτούλα, το οποίο και κάνουμε με αυτό εδώ το εργαλειάκι. Τώρα, αυτό είναι ένα introduction για το τι θα είναι το κανάλι. Το κανάλι στην ουσία θα είναι βιντεάκια με βόλτες, με τα προσωπικά μου οχήματα, κυρίως, αν θέλει κάποιος να μου δώσει, το παίρνω, δεν έχω πρόβλημα. Τα προσωπικά μου οχήματα είναι αυτό εδώ το YZ125 του 8. Βάζουμε καμιά ταχύτητα γιατί νεκρά δεν πάει, παιδιά, δεν πάει. Ένα MT-09 του 2017 και ένα MX-5NC 1,8 του 2007. Γενικά έχω ένα πάθος με την οδήγηση. Πέρα από τα κακουριλίκια, το παραδέχομαι ότι κάνω και τα κακουριλίκια μου. Ασχολούμαι με βιντεάκια εδώ και περίπου 3 χρόνια, τα οποία στην ουσία τα κάνω καθαρά για την πάρτι μου, για τη φάση μου, για το Facebook, για να δω να βγει το υλικό με τους φίλους που πηγαίνουμε βόλτα κτλ. Και λέω, δεν γαμιέται, για να τα βγάζω και YouTube, να υπάρχουν σε μια μεγαλύτερη πλατφόρμα, να είναι και πιο εύκολα προσβάσιμα. Και ό,τι γίνει, δεν χάνουμε κάτι. Επίσης, παίζω αρκετό Assetto Corsa σε simulation τιμονιέρα στον υπολογιστή. Οπότε και από αυτό θα έχει μέσα το κανάλι. Τώρα, τα περισσότερα πράγματα, ειδικά στο YZ, ας το δούμε, τα κάνω μόνος μου, από θέμα συντήρησης και τα λοιπά. Οπότε λογικά θα έχει και κάποια, όχι how to, γιατί δεν είμαι μηχανικός, απλά γουστάρω και το κάνω, γιατί για μένα η μισή κάβλα της βόλτας είναι το να φτιάχνεις τα οχήματά σου. Οπότε ό,τι φτιάχνω με το όχημά μου θα το βλέπετε. Κανονικά να ξέρετε, με τον νόμο είμαστε παράνομοι εδώ πέρα στο βουνό με αυτό το όχημα, οπότε σεβόμαστε τους ανθρώπους πάνω απ' όλα. Επειδή όπως είπα ασχολούμαι εδώ και καιρό, εδώ και περίπου 3 χρόνια, να φτιάχνω βιντεάκια και έτσι για τη φάση, έχω αρκετό υλικό, το οποίο δεν είναι τύπου motovlog, είναι απλά βολτούλα, μουσικούλα, τακίτσες από πάνω, χαλαρή βολτούλα μεταξύ φίλων. Οπότε, εφόσον υπάρχει αυτό το υλικό, θα ανεβεί και αυτό το υλικό, γιατί να μην το δείτε. Απλά σε αυτό το υλικό υπάρχει ένα μηχανάκι, το παλιό μου μηχανάκι, το οποίο τώρα πια δεν υπάρχει ούτε καν στο μηχανάκι, υπάρχει σε ανταλλακτικά, σε μηχανάκια φίλων, και είναι ένα Taftafar 600 του 98 μανιβελάτο, μου άρεσε αυτό, παιδιά, sorry και δεν είχε και κόσμο. Λοιπόν, το οποίο είχα αγοράσει 1.200 ευρώ σε κατάσταση απλά ζαντολάστιχα μοτάρ, ούτε φρένα μοτάρ, ούτε τίποτα, και ένα τελικό ρέμους.
Το μηχανάκι το είχα περίπου 4 χρόνια, από το 15 έως το 19 στην κατοχή μου, το οποίο φτιάχτηκε αρκετά, σύμφωνα με τα δικά μου γούστα πάντα. Το πρώτο πράγμα που έφτιαξα, επειδή ήξερα ότι θα είναι μεγάλο project και σε δύναμες και τα πάντα, το πρώτο πράγμα που έφτιαξα για να νιώθω εγώ καλύτερα πάνω στο μηχανάκι ήταν τα φρένα, στα οποία έγινε το εξής. Μπήκε μπροστά μια 320 δισκόπλακα Μαργαρίτα της Breaking, με αποστάτη δισκόπλακα, σωστή δισκόπλακα να έρθει λίγο πιο έξω, θα εξηγήσω γιατί αυτό. Μια Dagana Brembo τετραπίστονη ακτινική από KTM 690 SM, αυτό που είναι σαν κουνούπι κάπως, όχι το SMC. Δεν ξέρω να σας πω αν έχουν διαφορετική Dagana, απλά εγώ από αυτό που είχα πάρει. Και ο λόγος που είχε μπει ο αποστάτης δισκόπλακας ήταν επειδή η Dagana ήταν πολύ χοντρή, έβρισκε πάνω στις ακτίνες. Οπότε η Dagana μαζί με τον αποστάτη της και αυτές κάνανε ένα τσακ και εκεί. Επειδή το 690 φοράει μπρατσάτες ζάτες, όχι με ακτίνες, μπήκαν αυτά τα φρένα. Α, και μια Breaking 16 τρόμπα ακτινική μπροστά, μια δισκόπλακα απλή Μαργαρίτα Breaking πίσω, καινούργια τακάκια φυσικά μπρος πίσω, καινούργια υγρά, και μάλλον αυτά, κάτι μπορεί να ξεχνάω, δεν πειράζει. Όλο αυτό το project με τα φρένα είχε κοστίσει 1.200 ευρώ, το οποίο ήταν ό,τι πρέπει για αυτό που θα ακολουθούσε. Στη συνέχεια ήρθανε, βασικά όχι, αυτά είχαν έρθει πριν. Είχαν μπει μπροστινά από CRF, upside down. Να σας πω την αλήθεια, με τις τότε γνώσεις μου κυρίως το έκανα για την εμφάνιση. Θα το ξανά έκανα, εννοείται. Κατ' εμέ έγινε πολύ πιο παιχνιδιάρικο το μηχανάκι με τα μπροστινά, πολύ πιο ελαφρύ, πιο εύκολο να πέφτει στις στροφές. Τώρα από γεωμετρία και τέτοια δεν πρέπει να σας πω μαλακίες, δεν ξέρω τι πέφτει. Εμένα μου άρεσε. Οπότε είχαν μπει τα μπροστινά πρώτα, sorry. Μετά είχαν μπει τα φρενάκια. Μετά μπήκανε λεμοί. Α, το μπροστινό μου είχε κοστίσει γύρω στα 5 εκατοστάρικα αγορά και τοποθέτηση, δεν το θυμάμαι αυτό σίγουρα. Μετά από αυτό μπήκανε λεμοί εξάτμισης Race Guns και ένα τελικό Mitsu Ono. Μέναμε σε σωλήνα από τον Racetech γιατί το είχα πάρει μεταχειρισμένο έτοιμο. Μπήκανε FCR 35 διπλά όπως παίρνει το Daftar. Παρέμεινε για αρκετό καιρό το μηχανάκι έτσι. Η εξάτμιση μου είχε κοστίσει περίπου 4 εκατοστάρικα, γιατί όπως είπα τα είχα πάρει όλα μεταχειρισμένα. Και τα FCR, επειδή θέλανε και κάτι πλακάκια και service μαλακίες μέσα, o-ring, βαλβίδες, φλωτέρ και κάτι τέτοια πουτσιλίκια, γύρω στα 5 τοποθετημένα. Έμεινε για αρκετό καιρό έτσι το μηχανάκι, είχα κάνει και κάτι γραναζώματα, είχα παίξει με μια ηλεκτρονική που είχα δανειστεί από έναν φίλο τότε. Και το μηχανάκι έσπερνε για μαμά μοτέρ, ήταν πάρα πολύ ωραίο, μου άρεσε πάρα πολύ. Μέχρι που φυσικά επειδή έσπερνε, μπιέλωσε, του κάνησε τα μάτια. Οπότε όταν μπιέλωσε, ήταν ούτως ή άλλως στο πλάνο να φτιάξει και το μοτέρ. Απλά εφόσον δεν μου είχε βγάλει κάτι δεν το άνοιγα. Όταν μπιέλωσε λοιπόν το άνοιξα και γίνανε τα εξής πραγματάκια. Ολική ανακατασκευή το μοτέρ, επισκευή όπως βλέπετε το. Όλα τα ρουλεμάν τσιμούχες, μπιέλα γνήσια με κομβίο γνήσιο, με ρουλεμάν γνήσιο. Ο κύλινδρος ήταν κομπλέ, απλά έγινε ρεκτιφιέ, μπήκε πιστόνι JE 97 χιλιοστά, 620 δηλαδή, μπομπέ. Το οποίο το πρώτο, επειδή τέλος πάντων είχα σκοπό να βάλω άγριο κεντροφόρο, ήθελα τσέπες στο πιστόνι και φυσικά ένας τέλειος μηχανουργός μου τρύπησε το πιστόνι όταν πήγε να μου κάνει τσέπες. Φυσικά μου πλήρωσε τίποτα σε σχέση με αυτό που έκανε. Τέλος πάντων και αυτές οι μαλακίες γίνονται, να πάνε να γαμηθούνε, τελειώσανε, προχωράμε, έχουμε βρει αξιόπιστους μάστορες
στην μπούτσα μας, ξεκάθαρα. Λοιπόν, μπήκε το πιστονάκι και στην κεφαλή έγινε πλάνισμα, ροϊκή και μπήκε ελαττήρια βαλβίδων RD με αλουμινένια retainers και ένας κεντροφόρος Mega Cycle 266x20. Δέθηκε το μοτέρ, στρώθηκε με ευλάβεια και μετά από καιρό, όχι από πολύ καιρό βασικά, αγόρασα και μια ηλεκτρονική. Αγόρασα μια ηλεκτρονική Ignitec, αγορασμένη μέσα από το site της Ignitec, συνεννοημένα με email και μου τη στείλανε. Με πλεξούδα έτοιμη για το μηχανάκι μου, με πρόγραμμα έτοιμο για το μηχανάκι μου και shift light που θα παραγγείλει εγώ, το οποίο ρυθμίζεις πότε θέλεις να ανάβει για να αλλάζεις τη ταχύτητα. Η ηλεκτρονική με όλα αυτά μεταφορικά, καλώδια, πουτσιλίκια, προγράμματα μου έχει στοιχήσει 220 ευρώ. Το μοτέρ ολόκληρο, δεν θυμάμαι ρε μάγκες πως είχε κοστίσει, δεν σας λέω μαλακίες. Είχε κοστίσει τα ανταλλακτικά μόνο γύρω στο 1,5, κάπου εκεί, δεν σας λέω μαλακίες. Και το μοτέρ το είχε φτιάξει στην ουσία ένας φίλος μου, ο οποίος εμπιστεύομαι και βγήκε όπλο. Όπως καλά έκανα και τον εμπιστεύτηκα. Σωτηράκι! Αφού πήγε και η ηλεκτρονική, βασικά το δυναμόμετρο είχε γίνει πριν, μετά έβαλα την ηλεκτρονική. Σε κάποιο στάδιο τέλος πάντων μετά το στρώσιμο, πριν βγει η ηλεκτρονική, το μηχανάκι πήγε δυναμόμετρο, έβγαλε 52 άλογα ρόδα, τροχό και μετά μπήκε και η ηλεκτρονική όπου και δεν ξαναρυθμίστηκε, δεν ξέρω τι πήρε. Στην ουσία αυτό που σου κάνει η Ignitec είναι σου φτιάχνει το avance, γιατί έχει λίγο για τον μπούτσο avance το ηλεκτρονική του ταφταφάρ για να περνάει προδιαγραφές Euro τότε. Έχει μια τρύπα στα μεσαία. Μπορείς να ρυθμίσεις το avance, μπορείς να ρυθμίσεις το κόφτη που έχει και χαμηλό κόφτη το ταφταφάρ. Μπορείς να βάλεις launch control, shift light και νομίζω και air shifter, δεν είμαι πολύ σίγουρος. Εγώ φυσικά χρησιμοποίησα μόνο το shift light, ήθελα να ασχοληθώ και με το launch, αλλά φοβόμουν ότι θα το καπακώσω σαν να μην υπάρχει αύριο. Δεν ξέρω αν θα καπακώσουμε στην κρεμίλα. Το μηχανάκι με φτιαγμένο μοτέρ έζησε περίπου στα 2 χρόνια, το οποίο θα το καταλάβετε από τα βίντεο χωρίς να θέλω να το παίξω ιστορίας κάκουρας. Γενικά ό,τι έχω μ' αρέσει να το ευχαριστιέμαι. Δεν το λυπάμαι, το στάζω και το φροντίζω. Και ο λόγος που το ταφταφάρ έσπασε δεν ήταν από το μοτέρ, ότι ανατινάχθηκε ή κάτι τέτοιο. Ήταν επειδή μου έσπασε η κόντρα της μανιβέλας. Τώρα όσοι ξέρουν, sorry μαγκές. Μου έσπασε η κόντρα της μανιβέλας, οπότε όλα αυτά γυρίσανε μπροστά. Μου έσπασε η καμπάνα, μου έσπασε το καπάκι της καμπάνας και ράγισε και το δεξί κάρτερ. Οπότε το μηχανάκι πάρθηκε η απόφαση να γίνει ανταλλακτικά, επειδή είχε καλά πράγματα πάνω, και να πουληθεί κομμάτια. Και μπορώ να πω ότι πήγε πολύ καλά. Έβγαλα περισσότερα χρήματα από όσα περίμενα και έχω κρατήσει και κάποια ανταλλακτικά που θα το συζητήσουμε σε άλλο επεισόδιο. Αυτό ήταν μια παρουσίαση για το ταφταφάρ, επειδή όπως σας είπα υπάρχει ήδη υλικό. Όπως σας είπα υπάρχει ήδη υλικό και το υλικό που θα δείτε στα επόμενα βίντεο είναι υλικό που ήδη υπάρχει από το ταφταφάρ και δεν θα μπορώ να σας παρουσιάσω το μηχανάκι, να σας το δείχνω, να σας λέω τι φοράει κτλ. Τα υπόλοιπα μου οχήματα θα σας εξηγήσω τι έχουνε στο ανάλογο βίντεο παρουσίασης του κάθε οχήματος. Αυτό το βίντεο, για να κάνουμε ένα recap, ήτανε τι θα δείτε στο κανάλι, τι οχήματα έχω, τι ακριβώς φοράει το ταφταφάρ και να κάνουμε μια ωραία αρχή να το απολαύσουμε.
για τη φάση πάνω απ' όλα. Δεν νομίζω να γίνω πλούσιος. Αν και υποσχέθηκα στους φίλους μου ότι αν γίνω διάσημος από το YouTube θα τους μιλάω, δεν θα τους γράψω τα αρχίδια μου, δεν θα γίνω μουνόπανο. Οπότε εντάξει, είμαστε safe. Τι άλλο θέλω να πω. Τώρα για το κλασικό παραμυθάκι που λένε στο τέλος όλοι και όχι παραμυθάκι βασικά, πώς να το πω. Γεια χαρά, καλημέρα. Όχι παραμυθάκι ότι μας κοροϊδεύουν, καταλάβατε η ατάκα που λέει συνέχεια. Για το κάντε share, like, subscribe, comment. Πολύ κόσμο έχει. Και κοινοποίηση και καμπανάκια και τέτοια. Παιδιά, το ξέρετε ότι βοηθάει και εγώ το ξέρω ότι βοηθάει. Το ξέρουμε ότι πρέπει να τα κάνουμε αυτά τα πράγματα στα βίντεο. Αν μας αρέσουν τα βίντεο. Τώρα το να σας το λέω σε κάθε βίντεο δεν ξέρω. Το θεωρώ λίγο χαζό ρε μάγκες. Και εμένα με ενοχλεί όταν σε κάθε βίντεο το βλέπω. Οπότε αν θέλετε το κάνετε. Εγώ δεν πρέπει να σας αλύσω την κούτσα. Κάντε. Ούτως ή άλλως είπαμε, το κάνω για τη φάση. Επειδή το κάνω ούτως ή άλλως. Και ό,τι βγει. Λίγο μουντή ημέρα σήμερα. Από θέμα καιρού εννοώ, η διάθεση γαμάει. Αλλά γιατί να μην βγούμε να κάνουμε μια βολτούτα. Πολύ κόσμο έχει, πάω τα αρχίδια τώρα. Να ξέρετε, θα βρίζω αρκετά, δεν βρίζω για να προσβάλλω, έτσι είναι ο χαρακτήρας μου. Επίσης και το χιούμορ μου είναι λίγο καυστικό και αυτό δεν το κάνω για να προσβάλλω, έτσι είναι ο χαρακτήρας μου. Απλά το λέω επειδή, δεν με ξέρετε, ακούτε μόνο τη φωνή μου και μπορεί να μην καταλαβαίνετε ακριβώς το ύφος. Γεια σου! Νομίζω αυτά είχα πει. Αυτά είπα σίγουρα, αυτά ήθελα να πω. Τώρα και να ξέχασα κάτι, συγχωράτε με, είμαι και 32 χρονών. Πολύ κόσμο έχει, θέλουμε να κάνουμε ένα outro. Οπα, ταχύτητα. Κοιτάξτε θέα. Από εδώ πάνω. Διαλύσουμε την έρωτα. Να κάνω και ένα disclaimer που λένε και στο χωριό μου. Παιδιά, δεν είμαι κανένα τιμόνι τρελό. Απλά γουστάρω. Οπα, μας πάνε στο σπίτι. Γεια σας. Απλά το γουστάρω. Και αυτά που γουστάρω μ' αρέσει να τα ψάχνω, να τα αναλύω. Οπότε έχω κάνει και το riding school του Κούντρα, το ένα. Και γενικά την ψάχνω με την οδήγηση. Μ' αρέσει η οδήγηση σε κάθε φάσμα. Και υπάρχουν πολλά σχέδια για το μέλλον, τα οποία να είμαστε καλά, να τα κάνω πάνω απ' όλα για να τα δείτε και εσείς. Αυτό να μην μακρηγορώ, γενικά θέλω τα βιντεάκια μου να είναι γύρω στο 10 λεπτό. Μπορεί να μην σας νοιάζει, αλλά εγώ σας το λέω. Τι πιο ωραίο ρε μάγκες. Μέσα σε όλη αυτή τη μουντίλα, τη μαλακία που ζούμε με το κοροναβάιρους, τα αρχίδια που κουνιούνται, τη μιζέρια του κόσμου που μας έχουν γαμίσει και στην τελική τσακωνόμαστε μεταξύ μας, να μπορείς να πάρεις το μηχανάκι σου και να βλέπεις αυτό. Φιλάκια, θα τα ξαναπούμε.